Μεταδίδωμα, ξεδίδωμα. Αυτά είναι τα σταφύλια που μαζέψατε χθες ή πιο πολλά? Ξέρεις πόσο έχω βγάλει? Αλλά τόσα. Λοιπόν, το μπέλι μέσα στο ρηγά. Λοιπόν, αφηγήσει. Πες τι είδους είναι, σαββατιανό. Είναι σαββατιανό, το άσπρο το λευκό, μεσογείτικο, που γίνεται και ρετσίνα. Αυτό το παλαιό που είχαν και οι αρχαίοι. Λοιπόν, το ρίχνουμε μέσα στο ξυμαστήριο. Παλιά το πατούσαμε με τα πόδια. Βάζουμε από κάτω μία λεκάνη. Έλα, πάρε και εμένα, Κλάρ. Μαρία, μισό λεπτό. Θα τα σπάσουμε. Και εδώ πέρα θα σπάμε. Από εδώ, αλλά από κάτω να πω. Θες, Μαρία, να κάνεις εσύ? Ναι, να δώσουμε. Να πατάω και τα σταφύλια. Δεν πειράζει, ναι. Έτσι, αν δεις ότι ζορίζεται, κάτω μια ανάποδη άμα δεις ότι ζορίζεται. Ωραία. Άρα δικαιούσε το κρασί που θα πίνεις. Μ' αρέσει, ναι. Δεν ξέρω γιατί. Θα βάλουμε 2-3 έτσι πρέσια από πάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Ας τον το κάνει όλο, Κλάους. Και όταν ζορίσει κάτω ανάποδα. Αυτή η διαδικασία γινόταν παλαιότερα με τα πόδια. Με τα πόδια το πατούσαμε. Τα οποία έπλυνες προηγουμένως, τα έπλυνε. Βέβαια τα έπλυνε. Ο Κλάους λέει να μην τα πλύνεις για να γίνει πιο νόστιμο. Στο βρασμό, ναι. Πιο νόστιμο το κρασί. Σκότωνε όλα τους μύκη, τα μικρόβια ό,τι υπήρχαν. Ωραία. Είναι αυτές οι μικρές ντομάτες. Γρήγορα για να το πάρει. Καλύτερη ποσότητα, ναι. Αυτή είναι... Στρίγγαλε. Τι είναι τη στρίγγαλε, όσο πίσω, όλα έχω πίσω. Είναι αυτό σε κύλινδρους αλλά σε οριζόντια. Τα οποία τα είχαν πιάσει, αυτοί από τις 7 είχαν. Βάζουμε μέσα στο γυάλινο σωλήνα. Εμείς μετά από πολύ ψάξιμο και αυτό βρήκαμε εδώ ένα πεζουλάκι, στο οποίο από πίσω είχε 2 μέτρα βάθος, δεν μπορούσε να πέφτες και τόσο χαμηλό. Λέω, παιδί μου, το Κλάους με το πόδι να μην μπορεί να κάνει. Τι λέω, εμείς θα φύγουμε. Πάμε, παιδιά, και να γίνει το χαμό. Ναι. Εδώ είναι το μπομέ. Το βάζουμε μέσα. Αυτός είναι ο μουστός. Ναι. Μουστός. Λοιπόν, αυτό έχει πολλούς βαθμούς, γιατί πήρα λίγα πράσινα. Έχει 11,5 βαθμούς. Αλλά θα το μετρήσω, επειδή στη στιφυλά όταν έχει πιο πολλούς βαθμούς, γιατί βγάζει και πιο πολύ ζάχαρη. Έτσι. Άρα θα μετρήσουμε και στο τελικό κάτω, αφού έχει πέσει όλος ο μουστος. Πόσο πρέπει να είναι? Καλά είναι 12 βαθμούς. 12. Αλλιώς θα βάλουμε λίγο ζάχαρη άμα χρειαστεί. Βάζουμε με μαχαίρι από κάτω και ανέβαιναν οι πατητσάδες, ήταν 3 άτομα περίπου. Ανέβαιναν πάνω στο ντουγένι αυτό που είναι σαν το wood surfing, επάνω, και πατώντας μπαλατζάρανε λίγο και στράγγιζε όσο το δυνατόν ακόμα περισσότερο. Το υπόλοιπο δηλαδή. Μετά από το στράγγισμα αυτό, τα ανοίγανε κάτω, τα ανοίγανε και τα ξαναπατάγανε. Απλωμένα όμως. Τα πατάγανε. Με τα πόδια ή είχαν τίποτα? Το πατητήρι να φανταστείς ότι ήταν όσο είναι ο χώρος εδώ, ο εσωτερικά, αυτός εδώ. Και αφού τα πατούσαν για δεύτερη φορά, μετά τα βάζανε στο πιεστήριο, στη στιφυλά που λέμε. Στιφυλά. Και γινόταν η ίδια διαδικασία. Από εκεί το ίδιο πράγμα και μετά τη στιφυλά, τα λεγόμενα τσίπουρα, τα δίνανε στα σουμοκάζανα και έβγαζαν το ενόπνευμα ή το ρακί που βγάζουν. Βέβαια, το φουρνό. Έλα Γιώργο! Δεν γίνανε πολύ. Δεν μου λέει, αυτό τώρα είναι το πρώτο το σταφύλι που βάζεις ή όχι?
Πρώτα έχει εκεί. Μετά πάει λίγο. Το στύψουμε εδώ στο πιεστήριο, στη στιφυλιά. Δεν πάει άλλο. Ό,τι να πάρει το πήραμε. Αν αποδογυρίζουμε εδώ την καστάνια και με τους πρώτους χειρισμούς μείνει ανάποδα. Όπως κάνει το τυρμπουσόν που είναι για το... Ανάποδα. Οπότε με το χέρι τώρα ξεβιδώνει. Όπως το τυρμπουσόν, το κρασί. Βάζεις αυτά τα... Αυτά βάζουμε τα τακάκια για να το πιέσει. Ναι. Όχι, βάζεις λέω αυτά για να βγει κι άλλο ζουμί. Βέβαια, ναι. Λοιπόν, εδώ τώρα έχει δύο ημικύλινδρα. Ο κύλινδρος αυτός χωρίζεται στα δύο. Αυτό έχει μεγάλη διαδικασία αυτό. Έχει, ναι. Είναι... Δηλαδή αν το περνούσες τέταρτη, πέμπτη φορά θα είχες το ίδιο αποτέλεσμα. Βγάζει κάτι παραπάνω. Αλλά δεν αξίζει γιατί... Θα πρέπει να κάνεις μια βελτιστοποίηση, optimization του procedure. Ανάλογα με το χρόνο που διαθέτεις. Ναι, ανάλογα. Και ανάλογα με βέβαια αυτό είναι γραφικό είναι αυτό. Και προσωπικό που έχεις. Ναι. Εδώ είναι one man show. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Γι' αυτό το πίνεις το κρασί τόσο ευλαβικά. Κάτσε να το βγάλει αυτό, είναι ωραίο. Έτσι. Ναι. Βγάζουμε αυτό. Και πες είναι αυτό με το οποίο γίνεται κατόπιν το ρακί. Το άλλο. Αχ, ωραίο αυτό. Κάτσε να πάω κι εγώ δίπλα. Το τελευταίο. Εδώ στη μέση έχω βάλει ένα σακί για να χωριστεί, δηλαδή για να μπορούμε να το μεταφέρεις. Για να μπορεί να ανοίξει. Διαφορετικά θα βγαίνει. Τώρα θα χωρίσει τα δύο. Και εδώ έχουμε, τώρα το πάμε κατευθείαν για πέταμα. Αυτό γινόταν ρακί, δηλαδή αυτό τώρα. Να το πουλήσεις, δώσ' το για ρακί. Ποιος θα κάτσει τώρα. Μήπως το τρώνε ζώα, τίποτα αυτό. Μήπως το τρώνε. Αυτό είναι κοπριά καλή. Κοπριά. Μην το πετάς. Αλλά πέφτουν τα σκουλίδια. Πέφτουν. Έλα, Ευέρη, βγάλει. Λοιπόν, εδώ πέρα. Και τα πουλιά πρέπει αυτό να πουλιά, ναι. Τα πουλιά τα τρώνε αυτά. Εδώ, αυτό εδώ. Γιατί και εμάς ό,τι, αυτές τι ωραία που βγαίνει. Το οποίο είναι το μουστο αυτό. Έτσι. Βλέπεις το χωράει το εκεί και χωρίζεται στα δύο. Αλλιώς δεν είναι. Ναι, μπράβο, είσαι. Ευρεσιτέχη. Έλα εδώ τώρα κάνουμε. Το τσίπουρο, τα τσίπουρα αυτά που βγαίνουν από τη στιφυλιά, όσοι έχουν τη δυνατότητα, την όρεξη, μπορούν να το κάνουν ρακί. Και πες εσείς τι κάνετε. Διαφορετικά εμείς τα πετάμε, τα κάνουμε κοπριά, τα πλώνουμε. Τα βάζουμε στα φυτά. Κοπριά, καλά. Κοπριά, στα πέλα. Τα πλώνουμε, γίνεται και τα βάζουμε μετά στους κήπους και επειδή έχει τους σπόρους μέσα, γίνεται ανάλαφρο. Είναι σαν να έχει περλίτη μέσα. Να πάρουμε κι εμείς μερικά για τα δικά μας. Θα έρθω εγώ να τα κάνω. Ξανά τη στιφυλιά. Δεν τα κάνεις εσύ. Αλλά όχι τα έκανα. Και... ό,τι είναι θα φάμε. Ναι, εντάξει. Παρέα θα γίνει μετά. Για να μπορεί να διαχωριστεί μετά το τσίπο όταν το βγάζουμε, θα βάλουμε στη μέση το σακί αυτό. Μην κάνεις και μπιφτέκια και τέτοια. Όλα θα φάμε. Είσαι αυτό το καρπούζι, πού το πήγαμε ρε Θανάση. Στις Μαρίες. Λοιπόν, το βάζουμε είναι εδώ. κάτω. Δεν είναι. Λοιπόν, και τι δουλεύουμε τώρα. Και τώρα θα βάλουμε μέσα και θα είναι διαχωριστά. Το είχα βάλει εδώ στο μπουγέλο αυτό, το οποίο είναι διάτριτο από κάτω και όσο παρέμενε εδώ πριν το βάλουμε στη φυλά, στράγγιζε κάτω ο μούστος. Και πράγματι είναι αρκετός φύλλα με τα πόδια. Τα βάζουμε μέσα στη φυλά. Έχουμε διαχωρίσει στα δύο τη στιφυλιά, έτσι όταν την ανοίξουμε να μπορεί να διαχωριστεί το τσίπρο που θα βγάζουμε. Τα πατάμε λίγο, τα πιέζουμε για να φύγει ο μούστος, γιατί άμα εγκλωβιστεί μέσα στουμπώνει και δεν βγαίνει μετά
όλο όσο πρέπει να γίνει. Και το αφήνουμε σιγά σιγά να καθαλάξει. Τα ξύλα. Σήμερα δεν ήταν για τέτοιο, ήταν για τρία φαγητά. Ο καθένας που δεν καθίσει αυτό το τέτοιο, σίγουρα. Βάμε το μπράβο. Αυτό θα το δούμε. Τώρα αλλάξουμε τα φορτούρια. Βάζουμε τα τακάκια για να το πατήσουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Αυτό είναι το πλάω στο ποτήρι. Εδώ είναι το χανάς. Θα δώσουμε τα χώρα. Μαράκι είναι Το πάμε το ποτήρι. Με τα μπω σιγά σιγά σιγά. Δεν τους βλέπουμε όμως. Όχι, δεν τους βλέπουμε τι κάνουν. Λίγο αυτό. Λοιπόν, πες μου που θες να καθίσεις. Είπες εδώ, δεν ξέρω. Όπου θες. Εγώ έλεγα εδώ, αλλά που... Μαριά, όπου θες. Να σου πω. Βάζουμε αυτά στη θέση πυλώματος. Ή να τους βάλουμε τους δυο εδώ. Το μοχλό. Γιατί έχω και τα τηλέφωνα. Όπου θες. Πάνε να φύγουν αυτοί και δεν είναι το Και αρχίζουμε και σφίγγουμε. Και θα αρχίσει ένα τέτοιο μούστος τώρα. Ναι, αυτά και το όργο. Και κράτη και κανάκι εκεί θα φύγουν. Τι ανήκει. Ο μούστος αρχίζει και τρέχει. Γιατί κάνεις αυτή τη διαδικασία να πάει στο και δεν το πας κατευθείαν του σουρωτίου. Όχι, από εκεί είναι. Δεν κατάλαβα γιατί τι είναι. Αυτό είναι. Τώρα από ό,τι κατάλαβα, πήρες και από εδώ Ναι. και το έβαλες εδώ στο τρυπητό. Ωραία, και πήγες και από εκεί. Και λέω γιατί κάνεις εκείνο το... Όλα είναι από τη γη. Και αν το έβγαζε άλλη φορά χταπόδι, το χταπόδι. Τουλάχιστον το αγαπημένο του χταπόδι. Άλλη θα το βάλουμε στο φούρνο. Α, εκεί, Έλα και έτσι πολύ ωραία, πάρα πολύ. Δεν είδες τι σου είπα, εγώ δεν ματιάζω πάνω. Είδες τι σου είπαν οι συγγενείς σου εκεί.